κύριε Κλαράκη, το μικρό σας μόνο, θυμίστε μου. Δημήτρης Κλαράκης, συντονιστής Νομαρχιακής Επιτροπής Ηρακλείου του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία. Είμαστε στο 100% της ενσωμάτωσης. Τα αποτελέσματα, εντάξει, έχουν βγει και από χθες. Έναν απολογισμό της επόμενης μέρας θέλω να κάνετε. Κοιτάξτε, προφανώς είναι ένα αρνητικό αποτέλεσμα, εκτός κάθε σενάριου που είχαμε και της δουλειάς που κάναμε. Ήταν μη αναμενόμενο, νομίζω είναι ένα αποτέλεσμα που στο εύρος που διαμορφώνεται ήταν μη αναμενόμενο ακόμα και από τη Νέα Δημοκρατία και από τα υπόλοιπα κομματικά επιτελεία. Είναι παράδοξο, νομίζω, πολιτικά και ιστορικά, και θα το αναλύσει κάποιος στο μέλλον, η απερχόμενη κυβέρνηση, με όσα έχουν συμβεί, που δεν ήταν και εύκολα πράγματα, όχι μόνο να μην έχει μία διόρθωση έστω μικρή στα ποσοστά της, αλλά να κερδίσει τις επόμενες εκλογές με αυξημένο ποσοστό. Νομίζω αυτό είναι παράδοξο και δεν μπορώ να το εξηγήσω πάρα πολύ εύκολα. Από εκεί πέρα, εμείς, είπε χθες και ο πρόεδρος, δεν έχουν τελειώσει εκλογές. Από ό,τι φαίνεται, επιλέγει η κυβέρνηση να μην αξιοποιήσει πραγματικά τη διευθυντική εντολή που θα λάβει σήμερα ως πρώτο κόμμα, αλλά να οδηγήσει τη χώρα άμεσα σε εκλογές, προκειμένου να υπάρχει μια μονοκαθεδρία δική της και ως απόλυτα αφεντικά στο πολιτικό σύστημα να διαφεντεύσουν τις νυφλοέδρες πολιτικές τους. Νομίζω ότι απέναντι στους ψηφοφόρους που μας τίμησαν, τους οποίους ευχαριστούμε, όπως και όλους όσοι έτρεξαν και μας βοήθησαν σε μια δύσκολη προεκλογική περίοδο, έχουμε την ευθύνη απέναντι σε αυτούς τους ανθρώπους να μην τους διαψεύσουμε, να μην τα παρατήσουμε και συντεταγμένα, ενωμένα, να δώσουμε τη μάχη στις δεύτερες κάλπες σε μερικές εβδομάδες, ώστε να ανατάξει ο χώρος, να ανασυγκροτηθεί, να αποτελέσει ένα ισχυρό πυλώνα στο πολιτικό σύστημα και να μην αφήσει μια ανεξέλεγκτη Νέα Δημοκρατία να θεωρεί ότι μπορεί να περάσει ακόμα πιο ακραίες νεοφιλελεύθερες πολιτικές. Το οφείλουμε στην ιστορία μας, στις αξίες μας και κυρίως στους ανθρώπους που σε μια δύσκολη συγκυρία μας θύμισαν με την παρουσία τους και με την ψήφο τους στη χθεσινή κάλπη.